Αυτό εδώ είναι ένα τριάρι, δηλαδή 2 υπνοδωμάτια, είναι 74 τετραγωνικά. Εδώ είναι ο ενιαίος χώρος κουζίνα και σαλόνι. Από εδώ αριστερά πάμε στο ένα υπνοδωμάτιο και στο ένα μπάνιο, δεξιά πάμε στο άλλο υπνοδωμάτιο και στο άλλο μπάνιο. Δεξιά είναι το ένα μπάνιο, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Και το ένα υπνοδωμάτιο, το οποίο έχει μπαλκόνι. Ντουλάπα του. Το άλλο υπνοδωμάτιο που θα πάμε τώρα έχει στην είσοδο ακόμα ένα μπάνιο και έχει ένα υπνοδωμάτιο το οποίο έχει παράθυρο. Το fan coil που βγάζει ζεστό ή κρύο αέρα είναι το Yotomi, ιαπωνικό. Αυτός εδώ είναι ο ενιαίος χώρος, κουζίνα σαλόνι. Τα αλουμίνια είναι με διαχωριστικό αέρα στη μέση, με διπλά τζάμια. Επίσης έχουν σίτες. Και εδώ είναι το μπαλκόνι μας, το οποίο έχει τζάμι το συγκεκριμένο διαμέρισμα. Ανάλογα με το τι θα μας πει η πολεοδομία, μπορεί να έχει τζάμι ή αλουμίνιο. Και αυτή εδώ είναι η αντλία θερμότητας ουσιαστικά, που βγάζει ζεστό ή κρύο αέρα και είναι αθόρυβη.